Καλησπέρα σας. Σήμερα ξεκινάει ένα δημιουργικό ταξίδι στον κόσμο του υπέροχου YouTube. Μετά από ώριμη σκέψη και αυτοδιάλεξη, περίπου 3 λεπτά, αποφάσισα πως θα ανοίξω YouTube. Cut! Όχι, αυτό είναι χαλιά. Γιατί είμαι τόσο κοντά? Αυτό είναι φωτισμός τώρα ή κηδεία? Καλώς ήρθατε στο πώς το είπαμε? Καλησπέρα σας παίκτες. Cut. Όχι ρε φίλε, δεν είμαι gamer. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Cut. Όχι, δεν θέλω ούτε ASMR ούτε ψιθυριστό. Γεια σας αγαπημένοι μου YouTubers του υπέροχου σύμπαντος. Cut. Το βλέπω, αυτό το κανάλι θα κλείσει πριν καν ανοίξει. Οκ, σοβαρά τώρα. Προσπαθώ να ανοίξω YouTube. Και όπως βλέπεις δεν πάει και τόσο καλά. Αλλά το ξεκινάω. Το βίντεο ανέβηκε, σημαίνει ότι δεν το μετάνιωσα. Αν όχι, δεν το βλέπεις καν. Τέλος πάντων, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου.